Αβά, σήμερα είσαι πάρα πολλά τυχερός. Θυμάσαι που με λαλούσες να μην πάρω το iPad της Ζεγιάς να της το δείξω? Ναι, για μαθημένο που σου είπα να μην πάρεις το iPad της Ζέγιας, να μου γίνει. Τελικά έπρεπε να σε ακούσω. Ε, Έχω σου άλλη μια έκπληξη τώρα. Αστεία ιστορία. Να έρθει μαζί μας η γιαγιά και να πάμε στην αντιπροσωπεία τώρα να το πάρουμε πίσω. Ε, και άρχισα, Χάτ, πάμε πίσω στην αντιπροσωπεία την αυτή που έπιασε το κομπιούτερ μου και πάμε πίσω τώρα, λίγη ώρα και άλλη φορά ρε Κωστάκη, να πιάνεις έτσι μαλαγιές του μωρού. Άντε, έτσι σε μια ηλικία που πρέπει να κάτσει να διαβάσει. Πρέπει να κάτσει να λύσει ο κόλος του για να βρει μια σωστή δουλειά στο μέλλον. Έτσι γίνεται όλη μέρα να πας στα κομπιούτερ και πας στα τάμπλετ και πας στα gigabyte και πας στα CRV και DVD και USB και να αποσκογγέται. Άντε, έτσι πράγματα δεν θέλω. Τέλειωνε, στρίψε το αυτοκίνητο να πάμε πίσω στην αντιπροσωπεία. Άντε, τώρα τέλειωνε. Εντάξει, να στρίψω το γέριμον το αυτοκίνητο. Άις, με ποιον να ξεκινήσω η μηχανή, γε μου. Χρωστάς μου μεγάλη χάρη, να. Άντα μου σου φταίει το καημένο το μωρό. Εκείνο μου φταίει. Είναι εσύ που πήρες και αγοράζεις του ό,τι θέλει. Εσύ φταίεις για το, όχι το μωρό. Να ξέρεις ότι τα μωρά μόνο θέλουν. Εσύ δεν πρέπει να τους τα αγοράζεις όλα. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Το μωρό έχει δουλειές. Πρέπει να κάτσει να διαβάσει, να μελετήσει μαθηματικά. Τα μαθηματικά του είναι τα πιο κύρια μαθήματα που πρέπει να κάτσει να διαβάσει το μωρό. Όχι να πας στα τάμπλετ. Άντε, δεν γίνονται τα πράγματα. Όχι να φταίεις το μωρό συνέχεια. Είναι εσύ που φταίεις. Μια ζωή. Εσύ φταίεις για όλα. Έπιατσε την κόρη μου τώρα και κατάστρεψες μου την. Άντε, τέλειωνε. Αν δεν με ήθελες γαμπρό σου, σαν με μου την εδιούσες. Άντε να δούμε τώρα να αρκέψουμε και τα κουβέντες του καιρού του κολού. Άντε, κανεί. Κάτσε να μην είσαι βούλωστο. Πρίσες μας τα πινόρα που πήγαμε μέσα στο αυτοκίνητο και σκάσες. Σιωπά λίγο. Έχεις να συγκεντρωθώ στο διήγημα. Μπράβο ρε, μα συγκεντρώνεσαι σε εμάς. Έχεις πολλά μεγάλη ανάπτυξη από τον καιρό που έχει να μιλήσουμε, ναι. Άντε, αρκέψαμε. Πάλι να μας καλεί παλαβούς, πάλι να μας καλεί λιθούς, πάλι αχαϊρευτούς. Και ψέματα που λαλώ. Παπά, εφτάσαμε, ναι το δαμε το κατάστημα. Στρίψε δεξιά στο πάρκινγκ για με έχει έναν όφκερο. Έφερες την αποδείξη μαζί σου. Ναι. Ωραία. Να πούμε, φέρατε, θα με πουλούν τα μήλα. Το έχει για με πάνω, το σήμα του μήλου του ακαμένου. Μα μόνο τα ακαμένα μήλα μου πουλούν δαμε, δεν πουλούν κανέναν σωστό. Να έχει λίγη σημασία ο λόγος που ήρθαμε δαμε. Ρε Κωστάκη, πάλι έκαμε λάθος δρόμο. Έτσι αχαήρευτος ήσουν πάντα γε μου, έσαζε το πλάσμα ποτέ. Έτσι έμεινες, έτσι να μείνεις. Έτσι γεννήθηκες, έτσι να πεθάνεις. Έτσι πλάστηκες, έτσι ξεπλάστηκες. Παναγιά μου ρε Κωστάκη, πάντα τα ίδια λάθη, πάντα τα ίδια λάθη. Άντε. Όχι γιαγιά, έτσι είναι το σήμα της εταιρείας του τάμπλετ που αγόρασα γιαγιά. Μια χαρά που έκαμε ο γυρισμός σωστός ο δρόμος που ήρθαμε, μεν τον κατηγορείς. Έτσι είναι το σήμα. Και είναι τα μάρκα θέλεις να πεις ότι είναι Toyota. Ξάπουν το Mercedes. Όχι, Λαμπορκίνη και αξιάσες. Μούλωσε ρε αχαήρευτε εσύ. Όπου να ειρωνευτείς. Πεζεβέγγι. Μούλωσε. Άντε ρε παιδιά με τσακώνες, δεν πάτε μέσα. Γεια σας, καλώς ορίσατε στην Apple. Πώς μπορώ να σας εξυπηρετήσω? Να σύψεις και να μην πεις τίποτε. Μαμά δε ρε των σπαρκωμένων ήταν πουλαλή της γυναίκας. Μάνα μου, ήρθαμε να δούμε πίσω το τόπο σλίκι που έδωκες το έγκονα μου και δεν το χρειάζεται τελικά. Είναι πολλά ακριβό. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορεί να επιστραφεί το προϊόν λόγω του ότι το στόκ έχει καταμετρηθεί και έγινε πώληση. Λυπάμαι, αλλά δεν μπορώ να δεχτώ πίσω το προϊόν επειδή μπορεί να υπέστη βλάβη. Με αποτέλεσμα να το δώσετε πίσω και να θέλετε καινούριο. Λόγω του όρου που έχουμε και τι διαταγέ που έχουμε από το manager από πάνω, δεν μπορώ να δεχτώ το προϊόν. Αν θέλετε, μπορείτε να το πάρετε στα κεντρικά μας καταστήματα στην Πάφο και κατόπιν εκεί θα μπορείτε να μάθετε τι μπορείτε να κάνετε. Ευχαριστώ. Κορούδα μου, δεν θέλει και πολύ κύριε Λέισον. Θέλουμε να σου δώσουμε το προϊόν μας πίσω και να μας δώσεις τα 850 ευρώ.
Δεν το χρειαζόμαστε για το λόγο ότι ο μικρός πρέπει να αφοσιωθεί στα μαθήματά του. Δεν γίνεται εσείς να πουλάτε αυτά τα προϊόντα σε αυτήν την ηλικία. Πρέπει να υπάρχει νόμος για αυτό το πράγμα. Είναι παράνομο. Οι μικροί πρέπει να είναι πάνω στα μαθήματά τους, ώστε όταν μεγαλώσουν να βρουν μια καλή δουλειά, όχι όπως εσένα μάνα μου, καλύτερη μου σένα. Απλώς πρέπει να πάρουμε τα 850 ευρώ πίσω, γιατί είναι πανάκριβα τώρα τα σκάτα που πουλείτε σε αυτό το κατάστημα. Οπότε, δώσ' μας εσύ μάνα μου τα 850 ευρώ πίσω και πιάσ' το προϊόν σου πίσω. Δεν είπες τη βλάβη. Να σου το ανοίξει ο μικρός από εδώ να το δεις. Δεν είπες τη βλάβη. Απλώς δεν το θέλουμε, δεν το χρειαζόμαστε. Πώς να το πω ρε κουμπάρε. We don't need it. Είδες, εν κάνει που σου το είπα και πολλά καλά στα αγγλικά. Εν ξέρω κόρη μου, είναι που πρέπει να κάνουμε. Δεν το χρειαζόμαστε το προϊόν. Λυπάμαι κυρία, αλλά δεν έχω διαταγές να παίρνω τα προϊόντα πίσω. Εξαρτάται η δουλειά μου από αυτό. Δεν μπορώ να σας κάνω αυτήν τη χάρη. Δεν είναι στα χέρια μου αυτό που μου ζητάτε. Δεν μπορώ να σας εξυπηρετήσω. Κορούδα μου, έναν και έναν κάνουν δυο. Δυο και δυο κάνουν 4. 4 και 4 κάνουν 8. 8 και 8 κάνουν... Άντε ρε μητερά, να μείνουμε όλη μέρα δάμε. Ξέρει η γυναίκα μαθηματικά. Τέλειωσε τα μία η γυναίκα. Άντε, τέλειωνε. Εν το δέχονται, πάει να φύγουμε. Σιωπα ρε αχαϊρευτέ, εσύ μου ούλα ξέρεις τα. Τέλος πάντων. Να πιάσεις το μαύρο γέρι μου το προϊόν πίσω. Άντε, δεν μπορούμε να έχουμε όλη μέρα το μαύρο προϊόν. Καρδιά μου. Να, καρδιά. Κορτάτσασε. Μα ευκάλεν το ψοφό. Μα εκλώτιζε τη σύγκλα. Μα πέθανε. Ζω ένα θαύμα. Ενώ ότι λυπάμαι πολύ, η πεθερά μου ψόφισε. Πέθανε. Να κλαίω τώρα. Αφήστε με, εν το ζω το πράγμα εγώ τώρα. Δεν μπορώ.